Τα φωτοβολταϊκά. Σε ποιο σύστημα ζείτε? Αυτοί οι μικροί επενδυτές, κύριε Χατζηνικολάου, οι οποίοι προ πενταετίας δέχθηκαν την εγγύηση του κράτους. Γιατί εδώ επιτέλους πρέπει να συμφωνήσουμε όλοι ότι το κράτος πρέπει να έχει συνέπεια και συνέχεια. Εδώ απεδείχθη ότι δεν υπάρχει ούτε συνέπεια ούτε συνέχεια. Διότι κατακρεούργησαν αυτήν την ομάδα τουλάχιστον των μικρών που είναι 13.000, το οποίο ζητήσαμε έστω την τελευταία στιγμή να υπαχθούν στο αγροτικό τιμολόγιο για να μπορέσουν κάποτε να αποσβέσουν αυτή την επένδυση. Τους οικιακούς και τους αγροτικούς. Ένα λεπτό. Εδώ συμφωνώ μαζί σας ότι είναι ένα ατυχέστατο μέτρο. Και είναι ατυχέστατο μέτρο για ένα απλό λόγο. Γιατί ο ΛΑΓΙΕ έχει καταρρεύσει οικονομικά. Γιατί δεν μπορεί να πληρώσει τις τιμές, διότι διαχρονικά το ελληνικό κράτος, και λέω με αλλεπάλληλες νομοθετικές ρυθμίσεις, έδωσε στην αρχή υπερεκτιμημένες τιμές στα φωτοβολταϊκά, μαζί με επιδότηση, οι οποίες ξεπερνούσαν κατά πολύ τις δυνατότητες της οικονομίας σε μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Διότι κάθε φορά, γιατί ορισμένα αντικειμενικά προβλήματα πρέπει να τα βλέπουμε αντικειμενικά. Δεν μπορεί σήμερα το σύστημα να πληρώσει τις τιμές. Το αντικειμενικό είναι η οικονομική καταστροφή ανθρώπων που σας πίστεψαν. Κοιτάξτε, αυτό είναι το πιο αντικειμενικό. Αν μας βρει η Δημάρ, από πού θα καλύψουμε χωρίς να αυξήσουμε την τιμή του ρεύματος, γιατί από την τιμή του ρεύματος του οικιακού καταναλωτή πληρώνονται αυτά τα χρήματα. Όχι από την τσέπη, εν πάση περιπτώσει. Όχι από την τσέπη. Μιλάτε τέσσερις μαζί, παρακαλώ. Παρακαλώ. Τελειώσατε, κύριε Μίχαλε. Το ηλεκτρικό ρεύμα στη χώρα. Και ότι πρέπει να μειώσουμε την τιμή του ηλεκτρικού ρεύματος προς τη βιομηχανία. Και δεν πρέπει να βάλουμε άλλες αυξήσεις. Λοιπόν, επειδή δεν μπορούσε να μειώσατε όμως τον κύριο Μητυλινέο μέσω της ΔράΕ 2 φορές το ηλεκτρικό ρεύμα. Εκεί δεν τολμάτε, κύριε Βαρβιτσιώτη. Γιατί δεν τολμάτε εκεί να τους φορολογήσετε? Έχουμε αδικήσει αυτούς τους μικρούς παραγωγούς. Είναι αληθές. Σε αυτό εστιάζομαι και είπαμε, υπήρχε μία λύση. Θεωρώ ότι είναι και μέσα στο μυαλό του υπήρχε λύση έστω και την τελευταία στιγμή. Πώς γρηγορότερα θα μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε αυτή την αδικία. Και θα ήθελα να κλείσω, κύριε Χατζηνικολάου. Ολοκληρώστε παρακαλώ, κύριο Σαρβανίδης. Αυτό το οποίο ξεκίνησα στην αρχή.